Πρώτη συνέντευξη στα ελληνικά. Αυτό δεν είναι δυστυχώς, είναι... έκανα μερικές. Έκανες Ναι. μερικές. Σήμερα έχει κόσμο, έκθεση, όπως κάθε χρόνο. Ήρθε ο κόσμος, φωτογραφίες, αυτόγραφα. Πώς νιώθεις? Ναι, αυτό είναι το πιο εύκολο που μπορούμε να κάνουμε για τους φιλάθλους μας και είναι ένα κομμάτι από την δουλειά μας. Οπότε νομίζω για όλους μας δεν είναι πρώτη φορά κάτι δραστηριότητα σαν αυτό και είμαστε χαρούμενοι ότι μπορούμε να βλέπουμε, να μιλήσουμε λίγο με τους φιλάθλους μας και είναι καλά νομίζω για τους φιλάθλους για μας ξέρουν πιο καλά σε πιο κοντά, όχι μόνο από το ύπεδο.